Κυρία Ελευθεριάδου, καλή σας ημέρα. Στην Κομοτηνή σας βρίσκουμε. Η κυρία Ελευθεριάδου είναι παθολόγος. Έχει φτάσει πια στο επίπεδο του γιατρού σε αναμονή. Καλημέρα από την όμορφη και βροχερή Κομοτηνή. Σας έχουν έρθει οι βροχές σε εμάς. Περιμένουμε να φτάσουν το Σαββατοκύριακο, όπως μας έλεγε η κυρία Σούζη νωρίτερα. Λοιπόν, κυρία Ελευθεριάδου, εσείς είστε γιατρός σε αναμονή. Εξηγήστε μας καταρχάς τη διαδικασία και μετά να δούμε το πότε γίνατε, πώς γίνατε και γιατί. Η διαδικασία και η ιδέα είναι ίδια. Κάποιος συμπολίτης που θέλει να προσφέρει στον συνάνθρωπό του αφήνει ένα ποσό όσο και όπου μπορεί για την παροχή υπηρεσιών υγείας για κάποιον άλλον συμπολίτη μας που δεν δύναται να την έχει. Η κεντρική ιδέα είναι η ίδια. Βέβαια, εδώ πέρα υπάρχει μια διαφοροποίηση όσον αφορά την παροχή υπηρεσιών υγείας. Επομένως, τουλάχιστον όσον αφορά εμένα, δεν είναι καθαρά οικονομική η συναλλαγή. Παρεμβαίνει και ο παράγων γιατρός, ούτως ώστε να παρέχεται η ιατρική υπηρεσία σε οποιοδήποτε την έχει. Για να το πούμε απλά και να το καταλάβει ο κόσμος, γιατί αυτό έχει σημασία. Έρχομαι εγώ, για παράδειγμα, να με εξετάσετε ή έχω ραντεβού μαζί σας που είστε παθολόγος. Έρχομαι ως ασθενής. Και εγώ πώς μπορώ να δώσω ένα ποσό ουσιαστικά και να καλύψω την επίσκεψη κάποιου συνανθρώπου μου. Κάποιο άλλο που τη χρειάζεται. Αυτό εκτιμάτε, δεν ξέρω, επειδή βλέπω αυτές τις διαστάσεις που λαμβάνει όλο αυτό το δίκτυο, πραγματικά εκπλήσωμαι θετικά. Είναι εντυπωσιακό μέσα στην Ελλάδα της κρίσης, των μνημονίων, της απεσιοδοξίας, της ισοπαίδωσης και όλα αυτά τα ωραία τα οποία βιώνουμε καθημερινά όλα αυτά τα χρόνια διαχρονικά. Θεωρείτε ότι μπορεί αυτό να προχωρήσει και στο στάδιο των εξετάσεων? Ακριβώς. Είναι ανάγκη της εποχής. Θα σας πω τα εξής στοιχεία. Αυτή τη στιγμή το νοσοκομείο στην Κομοτηνή έχει τρομερές ελλείψεις, κλείνουν κλινικές η μία πίσω από την άλλη. Ναι. Το ΠΡΟΗΝΙΚ έχει φοβερές ελλείψεις γιατρών. Όπως καταλαβαίνετε, τα περιθώρια είναι πάρα πολύ λίγα και όλα πέφτουν τα βάρη στον ιδιωτικό τομέα. Ο ιδιωτικός τομέας βέβαια έχει τις δικές του υποχρεώσεις. Από την άλλη μεριά, όπως πολύ καλά περιγράψατε, η οικονομική κατάσταση των συνανθρώπων μας είναι συνεχώς μειούμενη. Άρα λοιπόν αυτό εδώ νομίζω ότι η επιτυχία του έγκυται στο ότι είναι πλέον αναγκαιότητα της εποχής. Γι' αυτό και έχει αποτέλεσμα. Πόσο καιρό το κάνετε, κυρία Ελευθεριάδου, αυτό? Είναι πρόσφατο, είναι πολύ πρόσφατο και γι' αυτό πιστεύω ότι σιγά σιγά θα γίνει και πιο ευρύ και μεγαλύτερο. Το έχετε συζητήσει με συναδέλφους σας? Ξέρετε άλλους συναδέλφους σας που να το κάνουν ήδη ή έχουν εκδηλώσει το ενδιαφέρον με αφορμή τη δική σας συμμετοχή σε αυτό να το κάνουν και εκείνοι? Ήδη μία συνάδελφος και πολύ καλή φίλη, η Βούλα Μαρινίδου, η μικροβιολόγος, έχει ενδιαφερθεί και εκείνη. Άρα σταδιακά ενδεχομένως να περάσουμε και στο στάδιο των εξετάσεων, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι η επιτυχία έρχεται σε δύο στοιχεία και αυτό ήταν που μου προσέγγισε και εμένα το ενδιαφέρον για να συμμετέχω στην όλη διαδικασία. Είναι αφενός η ανωνυμία αυτού που παρέχει το αντίτιμο. Είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, γιατί διατηρεί την αξιοπρέπεια, δεν προσβάλλει μάλλον την αξιοπρέπεια του συνανθρώπου μας. Ακριβώς. Από την άλλη μεριά, εγώ δεν θα πω στη διαδικασία να ζητήσω χαρτιά για να μου αποδείξει ο ασθενής ότι έχει ανάγκη περίθαλψης. Οικονομικής δηλαδή βοήθεια για την ανάγκη περίθαλψης του. Λοιπόν, αυτά τα δύο στοιχεία νομίζω είναι τα μυστικά της επιτυχίας αυτού του εγχειρήματος. Κυρία Ελευθεριάδου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο σας. Να το μεταδώσετε αυτό και σε άλλους, όχι μόνο συναδέλφους σας, γενικά. Σε οποιονδήποτε επαγγελματία, με τον τρόπο του μπορεί στους πελάτες του, στους ασθενείς του, σε όσους με τους οποίους έρχεται σε επαφή, να το μεταδώσει και να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο αυτό το δίκτυο, το οποίο εντυπωσιακά, όχι απλά έχει γεννηθεί, έχει επεκταθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Γεια σας. Αυτά λοιπόν με το γιατρό